Πρώτες βοήθειες στον σκύλο μας. Το κεφάλαιο κυνηγόσκυλο αποτελεί ένα μεγάλο μέρος της κυνηγετικής μας ζωής. Ο σκύλος μας, πέραν από σύντροφο στο κυνήγι, είναι επίσης και ο επιστήθιος μας φίλος. Δυστυχώς τα τελευταία χρόνια, το φαινόμενο των δηλητηριάσεων αλλά και των τσιμπημάτων από ερπετά είναι οι κύριες αιτίες που αποδεκατίζουν τα κυνηγόσκυλά μας. Στα πρόθυρα λοιπόν ακόμη μίας κυνηγετικής χρονιάς, ας ακούσουμε από ένα ειδικό τι πρέπει να κάνουμε όταν ο πιστός μας σύντροφος διατρέχει κάποιον κίνδυνο. Επιτέλους πλησιάζουμε ακόμα σε μια κυνηγετική περίοδο και όλοι οι κυνηγοί ετοιμάζονται για να πάσουν έξω για το θύραμα. Σε λίγες μέρες να έχουμε τις πρώτες εξορμήσεις. Εκείνο που πρέπει να έχουμε στην προσοχή μας πάντοτε είναι η προστασία του ίδιου του εαυτού μας και του ίδιου του ζώου μας. Σαν ξεκίνημα θα θέλαμε για πρώτη φορά να σας εξηγήσουμε πώς μπορείτε να αντιμετωπίσετε κάποια επίγοντα περιστατικά που μπορεί να σας συμβούσει, το απευχόμαστε φυσικά, στο βουνό. Μια από τις κύριες αιτίες θανάτου των ζώων μας είναι η δηλητηρίαση. Συνήθως ο σκύλος μας, ξεκινώντας την εξόρμησή του, μπορεί να γλύψει κάτι ή να μασίσει κάτι και να έχουμε το αποτέλεσμα των έντονων σπασμών, των αφρών από το στόμα και να χάσει την ισορροπία του, να πέσει κάτω. Τώρα, τι πρέπει να έχει ο κυνηγός πάντοτε μαζί του σε τέτοιες περιπτώσεις, γιατί πολύ συχνά είναι τόσο επίγοντο περιστατικό που μέχρι να πάει στον κτηνίατρο ίσως χαθεί η ζωή του ζώου. Πάντοτε ένας κυνηγός πριν ξεκινήσει για την εξόρμησή του πρέπει να είναι σίγουρος ότι έχει μαζί του φάρμακα τα οποία χρησιμοποιούνται ως αντίδοτο στις δηλητηριάσεις που συνήθως συμβαίνουν στην Κύπρο. Αντίδοτο στα πλήστα δηλητήρια είναι η ατροπίνη. Συνήθως είναι σε γυάλινη αμπούλα ή πλαστική, διαφανούς χρώματος και χορηγείται πάντοτε στο ζώο μας αμέσως στα συμπτώματα της δηλητηρίασης, είτε υποδόρια, είτε ενδομικά, είτε ενδοφλέρια. Θα εξηγήσω μετέπειτα πώς χορηγούνται οι υποδόριες ή ενδομικές ενέσεις. Εάν δούμε το ζώο μας να φάει κάτι, εκείνο που πρέπει να χορηγήσουμε άμεσα είναι η εμετική ένεση. Εμετών μπορούμε να προκαλέσουμε στο ζώο μας με τρεις μεθόδους. Είτε με ένεση, την εμετική, είτε με εμετικό σιρόπι, είτε ακόμα και με φυσικές μεθόδους, όπως είναι το αλάτι ή η αλάρμη. Ξεκινώντας την εξόρμηση, εάν έχουμε συμπτώματα δηλητηρίασης, θα τα καταλάβουμε από το έντονη σιελώρια του σκύλου, αφρότη σιελώρια, σπασμούς, μυϊκόν δρόμο, οπότε άμεσα πρέπει να χορηγήσουμε μία εμετική ένεση. Η εμετική γίνεται πάντα υποχρεωτικά υποδόρια. Πώς σπάζουμε την αμπούλα? Κρατούμε κάτω τη βάση της αμπούλας και λυγίζουμε το πάνω μέρος. Απορροφούμε το φάρμακο με τη σύριγγα και χορηγούμε την εμετική ένεση παράλληλα με το κορμί του ζώου κάτω από το δέρμα. Σε 3 με 5 λεπτά ο σκύλος μας θα ξεκινήσει να κάνει απάνω τους εμετούς για να βγει από το στομάχι του το δηλητήριο. Εν τω μεταξύ εμείς θα ετοιμάσουμε αναλόγως από το κορμί του ζώου μας μία ή δύο ενέσεις ατροπινό, τις οποίες θα χορηγήσουμε επίσης υποδόρια. Με τον ίδιο τρόπο σπάζουμε τις αμπούλες, αναρροφούμε το φάρμακο και χορηγούμε υποδόρια κάτω από την πέτσα, όπως λένε οι κυνήγοι. Επίσης μπορούμε να χορηγήσουμε ενδομυϊκά στο πίσω μερί και όχι κάτω από την πέτσα όπως συνήθως γίνεται. Ένας δεύτερος τρόπος πρόκλησης εμετού στο σκύλο μας είναι με το εμετικό σιρόπι. Ονομάζεται υπεκαβό. Μπορούν οι συνάδελφοι κυνηγοί να προμηθευτούν το φάρμακο είτε από το κτηνίατρο τους είτε από τα φαρμακεία. Είναι παιδιατρικό φάρμακο. Ανοίγεται έτσι το μπουκάλι και μπορεί να χορηγηθεί για έναν τέτοιο σκύλο έναν ή δύο μπουκάλια από το στόμα, με αυτόν τον τρόπο. Επίσης θα προκληθεί εμετός πολύ εύκολα σε 3 ως 5 λεπτά. Σε μια άλλη περίπτωση είναι να εκδηλωθεί η δηλητηρίαση κατά την εξέλιξη της εξόρμησης και ο σκύλος να είναι μακριά από τον κυνηγό. Οπότε ο κυνηγός θα βρει το ζώο του είτε σε κόμμα είτε με έντονους μυϊκούς σπασμούς στο έδαφος. Σε αυτήν την περίπτωση δεν θα χορηγηθεί εμετικό φάρμακο, δεν θα προκληθεί δηλαδή εμετό στο ζώο, οπότε είναι καλύτερο, προτιμότερο να χορηγηθούν ατροπίνες, το αντίδοτο δηλαδή, μέχρι να μειωθούν οι σπασμοί και μετά να προκληθεί ο έμετος. Θα μπορούσε να χορηγηθεί η ατροπίνη
λόγου χάρη σε έναν τέτοιο σκύλο 18 με 20 κιλά, 2 δόσεις, 2 ml ατροπίνης υποδόρια, να παρακολουθήσουμε το σκύλο μας 5-10 λεπτά, να αναμένουμε να μειωθούν οι σπασμοί και η αντίδραση ότι γίνεται το φάρμακο σωστά θα είναι πρώτο σύμπτωμα η μείωση της σιελόριας, η διαστολή της κόρης του μαθιού και η μείωση των σπασμών. Εάν εξελίσσεται το ζώο καλά, μπορούμε να επαναλάβουμε ακόμα μία ατροπίνη μέχρι να δούμε το ζώο μας να επανέρχεται στην καθιστή θέση. Εξυπακούεται ότι θα ήταν καλό να προκαλέσουμε εμετών μετά αμέσως το σκύλο και σίγουρα θα ήταν καλύτερα να γίνει τόνωση του οργανισμού αφού τον προσκομίσουμε στον πιο κοντινό κτηνίατρο για να του χορηγήσει κάποια διαγερτικά του μεταβολισμού του, υπατοπροστατευτικά ή κάποιους ορούς. Ή ακόμα και να προχωρήσει στην πλύση στομάχου, η οποία σίγουρα είναι δουλειά του κάθε κτηνίατρου. Τώρα, σαν δεύτερο θέμα, θα αναφερθούμε λίγο στο δάγκωμα από οχιά, από κουφήν τη λεγόμενη στην Κύπρο. Έχουμε την φίνα, η οποία είναι πολύ επικίνδυνο φίδι, όπως επίσης ακόμα 1-2 είδη φιδιών, τα οποία δεν είναι τόσο επικίνδυνα, αλλά προκαλούν προβλήματα στους σκύλους μας. Ο σκύλος, η πρώτη του δουλειά μόλις κατέβει το αυτοκίνητο είναι να βάλει τη μύτη του κάτω να κυνηγήσει. Λόγω των καιρικών συνθηκών, ψηλές θερμοκρασίες, ακόμα υπάρχουν τα φίδια. Προσέξτε, συνήθως βλέπουμε το σκύλο μας δαγκωμένο στα προστινά μέρη του σώματος του αυτήν την εποχή. Δεν είναι τόσο επικίνδυνο το δηλητήριο γιατί ήδη ξεκινήσαν να τρώνε τα φίδια από το ξεκίνημα της άνοιξης, όμως ακόμα συνεχίζουν να είναι πολύ επικίνδυνα για τη ζωή. Σε τέτοια περίπτωση συνήθως θα δούμε 2 τρύπες να στάσει αίμα από τη μύτη του σκύλου ή από τη γλώσσα του ή από το πηγούνι του ή στα μπροστινά του τα πόδια. Σε πιο σπάνιες περιπτώσεις, εκεί που κυνηγά ο σκύλος μπορεί να πατήσει το φίδι και να έχουμε σε πίσω μέρη του σώματος. Συνήθως όμως 80% των περιστατικών είναι στα μπροστινά μέρη του σώματος ή ακόμα ψηλά στο μέτωπο. Τι κάνουμε, όπως θα κάνουμε και στον άνθρωπο, αν είναι σε άκρο, σε πόδι, θα μπορούσαμε να δέσουμε το πόδι με ένα ράμα, με ένα σκοινί, να τρυπήσουμε γύρω-γύρω από το δάγκωμα του φιδιού, να χορηγήσουμε έναν αντισόκ φάρμακο που κάποιος θα μπορούσε να πει ότι είναι η μεγάλη δόση κορτιζόνης, χωρίς να σημαίνει ότι είναι αντίδοτο, και αμέσως να τρέξουμε το αργότερο σε μία ώρα σε έναν κοντινό κτηνίατρο για να χορηγηθεί αντίδοτο, το οποίο δεν μπορούμε να το έχουμε μαζί μας. Είναι πολύ ακριβό φάρμακο και πολύ ευαίσθητο στις καιρικές συνθήκες. Η κορτιζόνη επίσης θα μπορούσε να βρείτε σε μπουκάλι των 50 ml ή σε σύριγγα του 1 ml. Γίνεται επίσης ενδομικά ή υποδόρια όπως και οι ατροπίνες, ή αν κάποιος είναι τόσο έτοιμος ή έμπειρος θα μπορούσε να την κάνει ενδοφλέβεια στον μπροστινό πόδι. Είναι καλύτερα ουσιαστικά σαν αντισόκ, γιατί πολλοί νομίζουν ότι με την κορτιζόνη σκοτώνει το δηλητήριο της κουφής. Στα σημεία που δεν μπορούμε να δέσουμε, όπως τη μούρη, θα πρέπει να τρυπήσουμε γύρω-γύρω από το δάγκωμα και να προσπαθήσουμε να σφίξουμε και να βγάλουμε το δηλητήριο που είχαμε. Σίγουρα βγάζουμε το κολάνι από πάνω στο σκύλο, γιατί θα φουσκώσει έτσι κι αλλιώς. Το φούσκωμα λόγω βαρύτητας θα κατέβει προς τα κάτω, οπότε να μην πνίξουμε το σκύλο από μόνοι μας. Τελειώνοντας, θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους καλό κυνήγι, προσοχή, προσέχετε τον εαυτό σας και σίγουρα προσέχετε και τον φίλο σας το σκύλο.